Εγώ δεν έχω να πω τίποτα, δύο κουβέντες θα πω μόνο, ότι η κίνηση που κάναμε σαν ομάδα να αλλάξουμε τον προπονητή, χωρίς να αναφερθώ καθόλου στον προηγούμενο προπονητή, αποδεικνύει τη θέληση, την επιθυμία και την προσπάθεια που κάνουμε για να σώσουμε την κατηγορία. Έχουν υποθεί διάφορα από διάφορους, ημέτερους και μη, γνωστούς και άγνωστους, ότι μπορεί να τα παρατήσουμε, μπορεί να τα αφήσουμε, μπορεί η ομάδα ήδη έχει πέσει, κάποιοι μας έχουν ήδη καταδικάσει, κάποιοι έχουν συμφέροντα, κάποιοι δεν έχουν. Τέλος πάντων, εμείς αυτό που έχουμε να πούμε και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι ότι κάνουμε μια νέα αρχή, από χθες κιόλας, με τη συμφωνία που κάναμε το Θανάση και με τον καινούργιο παίχτη που φέραμε, και θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να κάνουμε αυτό που μπορούμε. Δηλαδή, σε κάθε αγώνα, βλέποντας παιχνίδι με παιχνίδι από εδώ και πέρα, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Θεωρούμε σαν ομάδα ότι έχουμε αρκετές δυνατότητες και πιθανότητες από εδώ και πέρα με το Θανάση, που ξέρει πολύ καλά την κατηγορία, πλέον είναι πάρα πολύ έμπειρος προπονητής, είναι ικανότατος, και αν βάλουμε λίγο και το συναίσθημα της εντοπιότητας, θεωρώ ότι μπορούμε να καταφέρουμε αρκετά πράγματα. Δεν θέλουμε να πούμε πολλά. Αυτά. Πάμε παιχνίδι-παιχνίδι με σκοπό να προσπαθήσουμε να κερδίσουμε την Κυριακή και βλέπουμε. Σας ευχαριστώ και εγώ που ήρθατε. Για μένα δεν είναι άγνωστο το περιβάλλον. Ξέρετε όλοι ότι κατάγομαι από εδώ. Αρκετά χρόνια πριν βέβαια ήταν η τελευταία μου προπονητική επαφή στην Α2 με ομάδα της Χαλκίδας. Οι δεσμοί όμως ποτέ δεν κόπηκαν. Πάντα είχα σχέση και με τους ανθρώπους που είναι τώρα, που διοικούν την ομάδα του Ικάρου, και γενικότερα με ανθρώπους του χώρου. Η απόφαση για να δεχτώ την πρόταση που έγινε από τη διοίκηση του Ικάρου ήταν περισσότερο συναισθηματική και λιγότερο επαγγελματική. Αν κάποιος δει ψυχρά τους αριθμούς, τα πράγματα και το χρόνο που μένουν σχεδόν 3 μήνες, ίσως δεν θα διάλεγε να ρισκάρει τη συμμετοχή του σε μια ομάδα που είναι σε δύσκολη θέση και πρέπει να παλέψει πολύ για να καταφέρει να κρατήσει την κατηγορία. Πολλές φορές όμως το συναίσθημα είναι πιο σημαντικό. Είμαι από εδώ, θέλω η ομάδα της πόλης μου να παραμείνει στην ψηλότερη κατηγορία. Οι συγκυρίες τα έφεραν έτσι ώστε να βρίσκομαι εδώ αυτή τη χρονική στιγμή και θεώρησα ότι δεν γινόταν αλλιώς παρά αφού μου ζητήθηκε να βοηθήσω και εγώ σε αυτή την προσπάθεια. Τα πράγματα είναι δύσκολα, όπως ξέρετε, αλλά πήρα τη διαβεβαίωση από τους ανθρώπους που διοικούν την ομάδα ότι ό,τι και να γίνει, το υπόλοιπο διάστημα η ομάδα θα λειτουργήσει κανονικότατα, επαγγελματικά, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα. Ο μεγάλος στόχος είναι η ομάδα να παραμείνει στην κατηγορία, η ομάδα μπορεί να παραμείνει στην κατηγορία, η ομάδα έχει δυναμική. Εγώ έμεινα έκπληκτος από την παρουσία του κόσμου, όχι μόνο στα παιχνίδια με τον Ολυμπιακό, με μεγάλες ομάδες ή με τον ΠΑΟΚ που ήταν για αναμενόμενο, αλλά και σε όλα τα εντός έδρας παιχνίδια. Η παρουσία του κόσμου ήταν για μένα κάτι το απρόσμενο. Δυναμική πρώτα απ' όλα τη δίνει ο κόσμος. Ο κόσμος πάντα είναι ο ίδιος, δεν αλλάζει ποτέ. Οι διοικήσεις, οι προπονητές, οι παίκτες έρχονται και παρέρχονται. Αυτοί που μένουν πάντα κοντά σε μια ομάδα είναι ο κόσμος, οι φίλαθλοι. Ξέρουμε ότι έχουμε δύσκολο έργο, όπως είναι προφανές και ότι η ομάδα δεν τα παρατάει. Έφερε καινούριο παίχτη, έφερε εμένα. Αυτό που χρειάζεται είναι να συνεχίσει ο κόσμος να τη στηρίζει. Και είναι πολλές φορές, το είπα και στα παιδιά στην πρώτη κουβέντα που κάναμε χθες στους παίχτες, μερικές φορές είναι πολύ συναισθηματικά, έτσι σε καλύπτει περισσότερο και από χρήματα, περισσότερο και από άλλα συναισθήματα, το να καταφέρεις κάτι που οι άλλοι δεν το περιμένουν. Δηλαδή, αν αυτή η ομάδα καταφέρει και κρατηθεί στην κατηγορία, νομίζω θα είναι σαν να έχει πάρει πρωτάθλημα. Είναι ένα κίνητρο αυτό έξτρα, για μένα προσωπικά είναι. Γενικά μου αρέσει σαν άνθρωπος να δοκιμάζω πράγματα που άλλοι λένε μη το κάνεις, και ένα από αυτά είναι και αυτό. Όλοι λένε ότι ο Ίκαρος είναι το πρώτο φαβορί για ευρωβάστη. Να το δούμε και στην πράξη. Το ίδιο πιστεύω αισθάνονται και οι παίχτες, αισθάνονται κατά κάποιο τρόπο αδικημένοι από τη μέχρι τώρα πορεία της ομάδας. Είναι καλοί παίχτες, καλή ομάδα. Και ο προηγούμενος coach, οφείλω να πω ότι βρήκα την ομάδα σε μια καλή κατάσταση, έχει αρχές, έχει κάποιους κανόνες λειτουργίας. Θα προσπαθήσουμε αυτά να τα κάνουμε καλύτερα και να τα βελτιώσουμε. Οι παίκτες αισθάνονται ότι αξίζουν κάτι καλύτερο
Και αυτό που μένει είναι να το αποδείξουν και εμείς στο γήπεδο. Και ατομικά, αλλά πολύ περισσότερο σαν ομάδα. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Να ευχαριστήσω μόνο την ομάδα για την ευκαιρία που μου δίνει σε αυτή τη φάση της καριέρας μου και να ζητήσω και από εσάς την καλύτερη δυνατή συνεργασία. Αν μόνος γνώμονας, μόνος κοινός στόχος είναι η ομάδα να μείνει στην κατηγορία. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο για όλους. Είναι ρίσκο. Η ζωή χωρίς ρίσκο νομίζω δεν κάνεις τίποτα χωρίς ρίσκο. Είναι ένα παραπάνω ρίσκο. Γιατί είναι μικρός ο χρόνος, δεν υπάρχει, πρέπει άμεσα να αντιδράσουμε. Κάθε παιχνίδι είναι χωρίς αύριο, δηλαδή το Σάββατο δεν υπάρχει άλλο αποτέλεσμα. Το ρίσκο είναι μέσα στη ζωή, αλλά είπα και στην αρχή ότι η απόφαση δεν ήταν επαγγελματική περισσότερο, ήταν περισσότερο συναισθηματική. Αν λειτουργούσα καθαρά επαγγελματικά, ή να σου το πω αλλιώς, αν ήταν αυτή η ομάδα σε κάπου αλλού, δεν θα πήγαινα. Είναι η ομάδα της πόλης μου, γι' αυτό. Άρα το ρισκάρουμε. Σίγουρα, εντάξει, αν υπάρχει ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν είναι ευτυχές, πιθανόν για κάποιους να είναι σαν ένα στίγμα ότι έπεσε η ομάδα που έτυχε να είμαι προπονητής. Άσχετα το μέγεθος της ευθύνης μπορεί να φέρει κάποιος. Όταν μιλάμε για αποτέλεσμα, ποτέ δεν μιλάμε για ένα πράγμα. Για να έρθει ένα αποτέλεσμα συμβαίνουν μια σειρά από πράγματα. Μπορεί να μετράει η κατάσταση που βρίσκεται η ομάδα μια μέρα. Βέβαια, σύμπτωση επαναλαμβανόμενη πάβει να είναι σύμπτωση. Μπορεί να έχει κάποιο μερίδιο, κάποια ελλειπής προετοιμασία. Μαζεύτηκε η ομάδα σχετικά αργά. Μπορεί να έχει μερίδιο η καλή μέρα των αντιπάλων. Μπορεί να έχει μερίδιο η διαιτησία. Είναι πολλοί παράγοντες που συντελούν στο αποτέλεσμα. Βέβαια, ξεχωρίζουν 2-3 τεχνικά πράγματα. Είναι αρκετά ενδοοικογενειακά. Νομίζω ότι 2-3 πράγματα είναι σημαντικά. Έχουν να κάνουν με τη χρησιμοποίηση και το timing των αλλαγών σε κάποιους παίκτες που είναι βασικοί και θα προσπαθήσουμε να το βελτιώσουμε. Είναι ένα χαρακτηριστικό του Ικάρου μέχρι τώρα. Αν τελείωναν τα παιχνίδια, μου είπε κάποιος, στο πρώτο ημίχρονο θα ήμασταν τετράδα. Δείγμα πειρίας πολλές φορές. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Τα άμεσα που μπορούμε να αλλάξουμε εμείς είναι 2-3 που είναι πολύ ενδοοικογενειακά. Δηλαδή με τη χρησιμοποίηση κάποιων παιχτών. Σε ποιο χρόνο. Θες φρέσκους κάποιους παίκτες που είναι κρίσιμοι. Δεν μπορείς να τους σκοτώνεις στα πρώτα 20 λεπτά. Πρέπει να κάνεις μια χρησιμοποίηση διαφορετική. Αυτή είναι μια ερμηνεία. Τώρα, από το αποτέλεσμα θα φανεί. Όχι, δεν υπάρχει δικαίωμα άλλης αλλαγής. Είναι 2 αλλαγές στο δεύτερο γύρο. Ό,τι είναι αυτό. Ναι, για να παίξει κάποιος πρέπει να έχει φύγει κάποιος. Έχεις δικαίωμα συγκεκριμένους παίκτες. Εγώ τη βρήκα την κατάσταση. Εγώ δεν είχα συμμετοχή στις αλλαγές. Οι αλλαγές έχουν αποφασιστεί πριν έρθω εγώ. Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει τόσο πολύ με πρόσωπα, γιατί η ομάδα που κέρδιζε στον Κολοσσό 18 πόντους νομίζω στο ημίχρονο ήταν η ομάδα με κάποια παιδιά που θα φύγουν. Νομίζω ότι είναι λίγο διαφορετική αιτία. Να ξέρετε ότι και από την προηγούμενη μου εμπειρία με το Ρέθινο ότι δεν υπάρχουν μεγάλες αποστάσεις στους παίχτες, επειδή δεν υπάρχουν μεγάλες αποστάσεις στα budget. Τα budget είναι κοντά, αν εξαιρέσουμε τις 2 μεγάλες ομάδες και τον Πανιόνιο ίσως. Οι παίχτες λίγο πολύ είναι του ιδίου επίπεδου και του ιδίου οικονομικού επίπεδου, και αγωνιστικού και οικονομικού. Με λίγα λόγια, όποιο παίχτη μπορεί να πάρει Χαλκίδα, μπορεί να πάρουν και οι περισσότερες ομάδες και το αντίστροφο. Δεν υπάρχει πλέον με τα οικονομικά δεδομένα στο ελληνικό μπάσκετ η δυνατότητα να πας πολύ ψηλά και να πάρεις κάποιο παίκτη που θα κάνει τεράστια διαφορά. Τα οικονομικά δεδομένα είναι συγκεκριμένα, έχουν πέσει πολύ τα budget. Αυτό μοιραία σημαίνει ότι το επίπεδο που εσύ έχεις να διαλέξεις είναι περιορισμένο. Δεν μπορείς να πας μακριά οικονομικά. Οι παίκτες δηλαδή είναι κοντά, με λίγα λόγια. Δεν θα έρθει κάποιος να κάνει διαφορά. Νομίζω ότι η διαφορά θα γίνει με την ομαδική δουλειά και με κάποια πράγματα που μπορείς να κάνεις σαν ομάδα. Εγώ είμαι προπονητής. Δεν έχω σχέση με αυτό, με το κομμάτι αυτό. Για μένα ο διαιτητής είναι συνεργάτης στην ώρα του αγώνα, δεν είναι αντίπαλος. Το πώς η ομάδα προστατεύεται ή οτιδήποτε άλλο αφορά τη διοίκηση. Οι προπονητές δεν έχουν καμία δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Ούτε πριν, μετά μπορείς να πεις κάποια πράγματα ότι αδικήθηκες, αλλά η δουλειά μας, έχουμε αρκετή δουλειά να κάνουμε στα υπόλοιπα. Δηλαδή, κάποιες φορές και οι διαιτητές κάνουν ανθρώπινα λάθη. Πρέπει να έχεις κοιτάξει εσύ τα δικά σου λάθη, να είσαι ήσυχος, δεν έχεις κάνει κανένα και να πεις στον διαιτητή εσύ γιατί έκανες λάθη. Εφόσον κάνω εγώ λάθη σαν προπονητής, κάνει ο παίκτης απαίκτης, δεν θα κάνει ο διαιτητής. Τώρα, το παραπάνω, κάποιες αδικήσεις, οτιδήποτε, είναι θέματα διοικητικά. Έχω δει τα παιχνίδια, αλλά δεν είναι θέμα το οποίο μπορώ εγώ να πω κάτι άλλο. Το πρώτο, όχι το μόνο, το πιο σημαντικό που μπορώ να αλλάξω, ίσως είναι η ψυχολογία. Πάντα μια αλλαγή φέρνει κάτι, ίσως μια διαφορετική διάθεση και νομίζω ότι αυτό είναι και το πρόβλημα.
Ψυχολογία. Τα παιδιά αισθάνονται ότι δεν έχουμε κερδίσει ενώ μπορούμε. Νομίζω χρειάζονται μια εμπιστοσύνη παραπάνω και από τον προπονητή αλλά και από όλους. Και το γεγονός ότι προσπαθεί η διοίκηση και με καινούριο παίχτη να ενισχύσει την ομάδα, με καινούριους παίχτες μάλλον, αν βάλουμε και το Woodall που ήρθε μια εβδομάδα πιο νωρίς, και με προπονητή καινούριο, τους δείχνει αυτό, ότι προσπαθούμε. Νομίζω αυτό. Τώρα τα υπόλοιπα, ο κάθε προπονητής έχει μια φιλοσοφία. Όταν πας σε μια ομάδα στη μέση χρονιάς, πιθανόν να μην μπορείς να εφαρμόσεις όλη τη φιλοσοφία, χρειάζεται χρόνο. Κάποια πράγματα όμως μπορείς να δώσεις από σένα. Και το τελευταίο είναι το κοουτσάρισμα. Κάθε προπονητής είναι διαφορετικός όσον αφορά τη διαχείριση του παιχνιδιού. Εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε να κάνουμε την υπέρβαση. Αλλιώς δεν θα ήμασταν εδώ. Είναι και τα δύο. Είναι παιδιά που έχουν εκπαιδευτεί έτσι ώστε να κοιτάζουν αυτό το πράγμα. Εγώ είδα στις πρώτες κουβέντες που έχω ξεκινήσει με τους παίκτες, γιατί μιλάω με τον καθένα ξεχωριστά, και αφού και εγώ άκουσα μέσα από την ομάδα κάποια πράγματα, προσπαθώ να τους δώσω να καταλάβουν, που υποτίθεται ότι δεν πρέπει να το ξέρουν, ότι επειδή είναι ομαδικό το άθλημα, δεν έχουν σημασία τα ατομικά στατιστικά. Τους είπα ότι εγώ, σαν προπονητής μιας άλλης ομάδας, όπως και άλλοι συνάδελφοι που ξέρω, πολύ περισσότεροι συνάδελφοι μεγάλων ομάδων, όπως των δύο που έχουμε στην Ελλάδα, Ολυμπιακού, Παναθηναϊκού, επίπεδο Ευρωλίγκα, δεν θα πάρουν ένα παίχτη γιατί βάζει 30 πόντους. Κοιτάζουν πολύ περισσότερα πράγματα, κοιτάζουν αμυντικά στοιχεία. Και μάλιστα σε μια χθεσινή κουβέντα έφερα παράδειγμα το Betway, το παίχτη που είχα εγώ στο Ρέθυμνο και πήγε στον Ολυμπιακό. Δεν πήρε ο Ολυμπιακός τον Betway γιατί έβαζε 30 πόντους. Τον πήρε γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλά στοιχεία. Αν αυτό το καταλάβει κάποιος παίχτης, είναι καλό. Επίσης, κάτι άλλο είναι ότι όταν ένας προπονητής διαλέγει ένα παίχτη, και αυτό είπα στα παιδιά, δεν θα κοιτάξει πρώτα αυτό, θα κοιτάξει ποια ομάδα ήταν, αν η ομάδα, τι έκανε η ομάδα, σε τι πρόγραμμα ήταν, αν έχασε κατηγορία ή όχι, είναι σημαντικό. Και ένας Αμερικάνος, από τους Αμερικάνους που μίλησα, ναι, λέει, το καταλαβαίνω, κανένας δεν θέλει ένα loser. Είναι μια λέξη που χρησιμοποιούν οι Αμερικάνοι, δηλαδή κάποιον που χάνει η ομάδα του, όχι ο ίδιος. Γιατί το σκορ γράφει Ίκαρος, δεν γράφει παίχτης με. Τώρα, τα λόγια είναι διαφορετικά. Στην πράξη θα δούμε. Είναι ένα πρόβλημα, αν υπάρχουν παιδιά που σκέφτονται έτσι, είναι ένα πρόβλημα. Δεν μπορείς σε αυτό το χρονικό σημείο με 9 παιχνίδια να απομένουν να κάνεις πολύ δραστικά πράγματα. Αυτά γίνονται από την αρχή της χρονιάς, διαλέγεις τους παίχτες. Εδώ νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πιο άμεσοι. Θέλουμε άμεσο αποτέλεσμα, προσπαθούμε να φτιάξουμε τη διάθεση και αυτός νομίζω ότι είναι ο μοναδικός τρόπος ενδεδειγμένος σε αυτό το χρονικό σημείο. Κοίταξε, για κανέναν προπονητή δεν έχει σημασία το παιχνίδι. Όλη η δουλειά γίνεται στην προπόνηση. Όλοι οι προπονητές θέλουν ένα καλό ρόστερ, τουλάχιστον 14 παίχτες, για να δουλεύουν καλά στην προπόνηση. Το 40 λεπτό του παιχνιδιού είναι η βιτρίνα. Δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα 40 λεπτό, το οποίο δεν έχεις κάνει στην προπόνηση. Υπάρχουν δύο μεγάλες φιλοσοφίες ακόμα και τώρα. Υπάρχουν προπονητές που παίζουν με 7-8 παίχτες και διαλέγουν 7-8 καλούς παίχτες, στάρ, και οι υπόλοιποι είναι βοηθητικοί. Υπάρχουν και προπονητές που θέλουν ένα γεμάτο ρόστερ και χρησιμοποιούνται όλοι. Όλα είναι σωστά και κρίνονται από το αποτελέσμα τους. Προσωπικά και στην προηγούμενη μου δουλειά ήθελα ένα ρόστερ πιο ενεργό, πιο μεγάλο, που να βασίζεται στην ενέργεια. Αν μοιράζει τον χρόνο, πιθανότατα να πάρει μεγαλύτερο ποσοστό από κάποιους. Αν παίξει δηλαδή στα 30 λεπτά που παίζει, κάποια στιγμή πέφτει στο 60-70%. Αν παίξει 20-25, πιθανόν να πάρει πάντα το 100%. Και το υπόλοιπο θα το συμπληρώνει από κάποιον άλλο. Όλα αυτά είναι θεωρητικά, όλα κρίνονται από το αποτέλεσμα. Προσπαθούμε να βρούμε την καλύτερη ισορροπία. Ναι, πιστεύω ότι ταιριάζει. Αν δείτε το ρόστερ, και οι ψηλοί της ομάδας έχουν αρκετή ταχύτητα, δηλαδή ο Άσκα και ο Σάτον είναι παίχτες. Όταν παίζουν, ο Άσκα παίζει μόνο στο 4-5, ο Σάτον παίζει και στο 3. Και ο Ρίτσαρτς ακόμη δεν είναι ο ψηλός, ο βαρύς. Νομίζω αυτό σηματοδοτεί αν μπορεί μια ομάδα να τρέξει, δηλαδή αν μπορούν να τρέξουν και ψηλοί, να μην τρέξει μόνο με 2-3 άτομα. Νομίζω υπάρχει το ρόστερ και τα καινούργια παιδιά μπορούν να το υποστηρίξουν αυτό, να ανέβει ταχύτητα, αλλά δεν μπορείς να τρέξεις αν δεν παίζεις άμυνα. Δηλαδή όλα ξεκινάνε από την άμυνα. Εάν λύσουμε κάποια προβληματάκια στην άμυνα, ίσως να μας δοθεί ευκαιρία να κάνουμε και αυτό το παιχνίδι που είναι και θεαματικό και είναι και το παιχνίδι που μου αρέσει εμένα και που θα ήθελα.